Καλησπέρα σας. Σήμερα θα σας δείξω πώς να λύσετε τον 2x2 κύβο. Προτού αρχίσουμε να τον λύνουμε, πρέπει να μάθουμε δύο αλγόριθμους. Ο πρώτος αλγόριθμος είναι πάνω, αριστερά, κάτω, αριστερά, πάνω, αριστερά, αριστερά, κάτω. Ο δεύτερος αλγόριθμος είναι κάτω, αυτή την κίνηση που δεν ξέρω πώς να την πω, ξανά κάτω, δεξιά, δεξιά, πάνω, αριστερά, κάτω, δεξιά, δεξιά, πάνω, πάνω. Μάθετε καλά αυτούς τους δύο αλγορίθμους, γιατί θα σας βοηθήσει να λύσετε καλά τον κύβο. Επίσης, πρώτο ξεκινήσουμε, πρέπει να πούμε ότι άμα έχεις κύβο του Rubik 3x3 και ξέρεις να το λύνεις, θα σε διευκολύνει πολύ να το λύσεις αυτόν τον κύβο. Λοιπόν, το πρώτο βήμα που πρέπει να κάνουμε είναι να φτιάξουμε την άσπρη πλευρά με τα σωστά κουτάκια γύρω-γύρω. Ωραία, ας ξεκινήσουμε. Εδώ πέρα θα αρχίσω εδώ πέρα. Έχω φτιάξει αυτό. Θέλω να φέρω αυτό εδώ πέρα το κουτάκι. Boom. Τελείωσε το πρώτο step. Πρώτο step complete. Τώρα ερχόμαστε στο δεύτερο step, που είναι να λύσουμε την κίτρινη πλευρά. Στην περίπτωση μου δεν έχουμε κουτάκι στα δεξιά, δεν έχουμε κουτάκι στα δεξιά και πάνω, που το πάνω να μην είναι ενωμένο με αυτό. Οπότε θα κάνουμε κάπου όπου θέλουμε τον αλγόριθμο, εκτός από εδώ. Εγώ επιλέγω να τον κάνω εδώ, τον πρώτο αλγόριθμο, ώστε να λύσουμε την κίτρινη πλευρά. Αριστερά, αριστερά, κάτω. Και τώρα έχουμε ένα κουτάκι δεξιά μόνο του. Όταν κάνετε τους αλγορίθμους, αυτόν ειδικά, καλύτερα να έχετε ένα κίτρινο κουτάκι στα δεξιά σας. Οπότε, τώρα που έχουμε, θα τον κάνουμε εδώ. Πάνω, αριστερά, κάτω, αριστερά, πάνω, αριστερά, αριστερά, κάτω. Και σχηματίστηκε αυτό που θέλαμε. Ένα κουτάκι εδώ και ένα κουτάκι εδώ. Μόλις το δείτε αυτό, τρέξτε εδώ και κάντε τον ίδιο αλγόριθμο. Πάνω, αριστερά, κάτω, αριστερά, πάνω, αριστερά, αριστερά, κάτω. Τώρα πάμε στο τρίτο step και στο τελευταίο. Ψάχνετε για δύο κουτάκια ενωμένα. Αν δεν βρείτε, κάνετε το δεύτερο αλγόριθμο. Αν βρείτε, κάνετε τον αλγόριθμο που μάθαμε το δύσκολο απέναντί του. Και με λίγες κινήσεις παραπάνω το λύνετε. Ελπίζω αυτό να σας βοήθησε πολύ και ναι, αυτό. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.